Εντάξει. Εντάξει. Τι κάνεις εδώ, τι κάνεις. Με το χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Άντε, άντε, άντε με κοιτάς έτσι. Εσύ ρε είσαι ηλίθιος. Πάντα όποτε θέλω να κάνω βίντεο, προσπαθώ δηλαδή να κάνω βίντεο, πας και κάθεσαι εκεί όπου θα κάτσω. Και τώρα φωνάζεις και τον άλλον. Άντε από το χάμο. Δεν θα περάσει ένας χρόνος, δεν θα περάσει άλλο ένας χρόνος στην αποθήκη. Τι σκιάζομαι. Δεν θα κάνω βίντεο Μάρτιο, Ιούνιο. Καλά, Ιούλιο μπορεί να μην κάνω, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, ακούστε τώρα να δείτε παιδιά. Όπως καταλάβατε, το κανάλι, το οποίο ονομάζεται My View, θα είμαι εγώ και μπορεί σε αυτό το κανάλι να λέω τις γνώμες μου. Συγχαίστηκα. Μαλάκα, εντάξει. Τι με κοιτάς! Και σε αυτό το κανάλι λοιπόν θα λέω τις γνώμες μου για κάποια πράγματα τα οποία μας αφορούν εκείνη την περίοδο. Επίσης θα παίζω κάποια παιχνίδια στο PlayStation κυρίως μαζί με φίλους μου, όπου με αυτούς τους φίλους θα σχολιάζουμε όλα τα γραφικά τους, το πώς έχουν φτιάξει, αν έχουν κάποιες ατέλειες. Λες και είμαστε ειδικοί δηλαδή, αλλά τέλος πάντων. Και βέβαια και θα κάνουμε και challenges. Βέβαια τώρα αυτό το βίντεο θα βγει μικρό,